Ψαλμός 18. Εις το τέλος, ψαλμός το Δαβίδ. Οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεού, ποίησιν δε χειρών αυτού αναγγέλει το στερέωμα. Η μέρα τη ημέρα ερεύγεται ρήμα, και νύξ νυχτή αναγγέλει γνώση. Ούκ εις η λαλιαίου δε λόγοι, ον ουχή ακούονται φωνέ αυτών. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο θόγκος αυτών, και εις τα πέρατα της οικουμένης τα ρήματα αυτών. Εν το ηλίο έθετο το σκήνομα αυτού. Και αυτός ως νυμφίος εκπορευόμενος εκπαστού αυτού, αγαλιάσεται ως γίγας δραμήν οδόν αυτού. Απ' άκρου του ουρανού η έξοδος αυτού, και το κατάντημα αυτού έως άκρου του ουρανού, και ούκ έστεινος αποκριβήσεται της θέρμης αυτού. Ο νόμος του Κυρίου άμωμος επιστρέφων ψυχάς. Η μαρτυρία Κυρίου πιστή, σοφίζουσα νήπια. Τα δικαιώματα Κυρίου ευθέα, εφραίνοντα καρδία. Η εντολή Κυρίου τη λαυγής, φωτίζουσα οφθαλμούς. Ο φόβος Κυρίου αγνός, διαμένων εις τον αιώνα αιώνος. Τα κρίματα Κυρίου αληθινά, δε δικαιωμένα επί το αυτό. Επιθυμητά υπέρ χρυσίων και λίθων τίμιων πολλήν, και γλυκύτερα υπέρ μέλη και Κυρίων. Και γάρο δούλος σου φυλάσει αυτά. Εν το φυλάσσιν αυτά ανταπόδοσης πολύ. Παραπτώματα τι συνήσει, εκ των κρυφίων μου καθαρισόν με. Και από αλωτρίων φύση του δούλου σου. Εάν μη μου κατακυριεύσωση, τότε άμωμος έσωμε και καθαριστήσωμε από αμαρτίας μεγάλης. Και έσονται εις ευδοκίαν τα λόγια του στόματός μου και η μελέτη της καρδίας μου ενώπιόν σου διαπαντός, Κύριε. Βοηθέ μου και λυτρωτά μου.